Οπότε γυρνάς στο Μόλιβο και με την επιστροφή σου στο Μόλιβο ξυπνάει και το ενδιαφέρον με τις κούκλες. Πες μας κάτι για το πώς καταλήγουμε στις κούκλες. Υπάρχει και μια γαλλική σύνδεση σε αυτό. Ναι, βέβαια. Καταλήγω στις κούκλες γιατί πάντα από τη στιγμή που τον αγόρασα αυτό το κούκλο εδώ, η σκέψη μου ήταν να φτιάξω αυτό το πράγμα για την Ελλάδα, με τις ελληνικές φορεσιές. Γιατί η ραπτική ήταν και η δουλειά μου, αυτό που σπούδασα. Και ήθελα να μελετήσω τις φορεσιές της Ελλάδας, όμως χρειάζεται μεγάλη μελέτη ενδυματολογική, γιατί δεν είναι εύκολο η φορεσιά των 1,70, 1,80 να γίνει σε μικρογραφία των 30-35 πόντων, 32 πόντων. Και χρειάστηκε μεγάλη μελέτη, μεγάλη σπουδή. Όταν το σκέφτηκα καλά, πάω στο Χατζηγιάννη εδώ, με αυτό το κούκλο πάλι, και του λέω θέλω να μου κάνεις αυτά τα πράγματα για το Μόλιβο. Μου έκανε μερικές κούκλες, γύρω στις 300, αλλά εμένα δεν μου άρεσαν τα πρόσωπα. Ήθελα να τα κάνω πιο εκλεπτισμένα. Ζητάω από τον ΕΟΧ και μου στέλνουν ένα κεραμίστα, εδώ, φτιάξαμε τα καλούπια, τα μοντέλα, όλα για να ξεκινήσουμε να παράγουμε εμείς το κεραμικό, στο Μόλιβο. Και έτσι βγήκαν οι κούκλες που πούλησα αργότερα και που φύγανε σε όλη την Ελλάδα και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Ένα από τα πράγματα τα οποία προκύπτουν από αυτή τη συζήτηση στο δικό μου το μυαλό είναι πως υπάρχει εδώ πέρα μια διάδραση, μια σχέση ανάμεσα στην ιδέα που έχουμε για τον καλλιτέχνη και την καλλιτεχνική δημιουργία και τον τεχνίτη. Και νομίζω πως σε αυτό που κάνεις και που έχεις κάνει υπάρχει αυτό το αγκάλιασμα. Φυσικά, εγώ δεν είμαι καλλιτέχνης, είμαι χειροτέχνης, έτσι. Αλλά το ένα δεν αποκλείει το άλλο, νομίζω. Γιατί και οι χειροτέχνες είναι καλλιτέχνες. Για να κάνεις ένα ωραίο καναπέ, να κάνει ένας τεχνίτης ένα ωραίο καναπέ, ένα ωραίο τοίχο, πρέπει να έχει καλλιτεχνία μέσα του, δεν νομίζεις? Απολύτως και νομίζω πως είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον πως κάνουμε αυτή τη συνέντευξη στο δωμάτιο αυτό. Γιατί όταν βλέπουμε αυτές τις ζωγραφιές στους τοίχους των παλιών αυτών σπιτιών, βρισκόμαστε ακριβώς μπροστά στη σύνθεση. Αυτή τη σύνθεση. Ανθρώπων που τα ζωγράφισαν, οι οποίοι ήταν τεχνίτες, χειροτέχνες, καλλιτέχνες, όλα αυτά μαζί. Όλα αυτά μαζί, ακριβώς. Γι' αυτό λέω ότι είναι δύσκολο να ξεχωρίσουν αυτά τα πράγματα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Να πούμε λοιπόν τώρα και για αυτή την κούκλα. Βεβαίως. Που αυτή την είχα από το 65, αυτή το 85, το 90, δεν θυμάμαι ακριβώς, πήγα στο ίδιο εργαστήρι και βρήκα την εγγονή του να φτιάχνει αυτές τις ζούγκλες, την εγγονή του να φτιάχνει αυτές τις κούκλες. Και αυτό είναι στην Νότια Γαλλία, έτσι δεν είναι? Στην Νότια Γαλλία, στη Σαντίνο. Το οποίο και πάλι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί μας φέρνει σε μια άλλη διάσταση του Μολύβου, η οποία είναι η σχέση του Μολύβου με τον ευρύτερο κόσμο. Είναι πολύ εύκολο για κάποιον ο οποίος θα έρθει σε μια γωνιά της Λέσβου να πει «Κοίτα να δεις ένα απομονωμένο χωριό». Ένα χωριό όμως το οποίο διαχρονικά, από το 19ο αιώνα και πολύ πριν, να μην πούμε στην αρχαιότητα, μέχρι και σήμερα είναι συνεχώς συνδεδεμένο με τον υπόλοιπο κόσμο, συνεχώς ανοιχτό στον υπόλοιπο κόσμο. Ήταν και Ρωμαίοι που ήρθαν εδώ και πολλά. Μάλιστα. Και με όλα αυτά, πότε έκλεισες το εργαστήριο? Το εργαστήριο το έκλεισα το 1996 που αρρώστησε ο άντρας μου και φύγαμε στην Αθήνα. Μείναμε 1,5 χρόνο, προσπάθησα να τον σώσω, αλλά δυστυχώς ο καρκίνος προχώρησε και έχασα τον άντρα. Μετά έρχομαι εδώ, προσπάθησα να το ανοίξω λίγο, 2-3 χρόνια κάτω από τη Λέσχη, το τζαμί που λέμε, πρώην τζαμί ήταν,
κάτω από εκεί. Το άνοιξα 2-3 χρόνια, μετά το έκλεισα γιατί ήρθε και η ηλικία, ήρθαν και όλα μαζί. Πώς μίλησες για χειροτεχνία συγκεκριμένα νωρίτερα. Έχεις επαφή με νεότερες γενιές στο χωριό? Υπάρχει μια κάποια συνέχεια σε αυτές τις παραδόσεις, αυτού του είδους τη δημιουργία? Όχι, δυστυχώς. Δυστυχώς όχι. Είχαν ανοίξει ένα συνεταιρισμό γυναικών πριν από 3 χρόνια και ήρθαν να με δούνε, να με ρωτήσουν για τις κούκλες και τους λέω, σας δίνω όλα, τα μηχανήματα, σας δείχνω πώς γίνεται το κεραμικό, σας δείχνω όλα, μόνο να συνεχίσετε τη δουλειά αυτή. Όμως δεν το έκανα. Τους έδινα τα καλούπια, τα μοντέλα, τα πάντα, τις μηχανές, τα πάντα. Τους λέω, θα σας δώσω τα πάντα, μόνο να συνεχίσετε αυτή τη δουλειά. Δεν τα κατάφερα. Νωρίτερα που μιλούσαμε, τώρα πηγαίνω λίγο πίσω, άλλαξα λίγο τη σειρά, είχαμε μια συζήτηση πριν ξεκινήσουμε την συνέντευξη και μου ανέφερες τις επαφές που είχατε χτίσει σε όλη την Ελλάδα προκειμένου να πουληθούν οι κούκλες που έφτιαχνες. Θες να μου πεις λίγα πράγματα για αυτές τις επαφές, γιατί μου φάνηκε πάλι πολύ ενδιαφέρον πώς χτίζει κανείς σε μια περίοδο, έχουμε καλοσυνηθίσει πλέον με το ίντερνετ και τα τηλέφωνα, σε μια άλλη περίοδο πώς χτίζει ένα δίκτυο διανομής. Λοιπόν, γινόντουσαν πάρα πολλές εκθέσεις εμπορικές εκείνη την εποχή. Γίνονται ακόμα, αλλά είναι ελάχιστες και όχι για χειροτεχνία και για τέτοια πράγματα πια, γιατί όπως ξέρεις τα περισσότερα τα φέρνουν από την Κίνα. Ναι. Έτσι, δεν υπάρχουν. Και ήθελα να δείτε το τζολιά μου, είχα κάνει ένα περίφημο τζολιά, πολύ όμορφο, καμία σχέση με τα τζολιαζάκια που φέρνουν από την Κίνα, έτσι. Λοιπόν, τι είπαμε? Για τις επαφές. Για τις επαφές, ναι. Πήγαινα στις εκθέσεις αυτές, ερχόντουσαν οι έμποροι και ψωνίζανε, βάζανε παραγγελίες. Και ερχόμουν μετά εδώ και τις εκτελούσαμε και τις στέλναμε στα διάφορα μέρη. Εγώ έδινα όμως σε ένα μέρος, σε ένα μαγαζί σε κάθε μέρος. Δεν έδωνα περισσότερες γιατί δεν μπορούσα να το κάνω κιόλας. Αλλά θέλανε όμως και την αποκλειστικότητα. Ναι. Στη Μύκονο, ας πούμε, δίναμε πάρα πολλές κούκλες το χρόνο. Στην Κρήτη, στην Πάρο, στην Κο, σε πολλά μέρη της Ελλάδας. Και για το κοινό μας, για να έχουμε και μια αίσθηση της κλίμακας, σε μηνιαία βάση, τι παραγωγή, πόσες κούκλες μπορούσες να φτιάξεις? Μπορούσαμε να φτιάξουμε και 100 το μήνα. 100 το μήνα. Μάλιστα. Και η θεματική για την κάθε κούκλα προερχόταν και από τις ανάγκες του κάθε τόπου. Παραγγελίες Ναι. του κάθε τόπου και επίσης τη Λέσβο και για όλες τις σκηνές που έφτιαξα με τις κούκλες. Καφενεία, έχω φτιάξει στο χέρι και μπουζούκια και σαντούρι. Μάλιστα. Έχω και μια ερώτηση που είναι λίγο διαφορετική. Η οποία έχει να κάνει όμως πολύ με το ενδιαφέρον σου με τη χειροτεχνία και με τη δουλειά και το μόφθο, όπως αυτή εκφράζεται στις φιγούρες τις οποίες δημιουργούσες. Πώς βρέθηκες στην αριστερά και πώς επηρέασε αυτή η θέση σου τη δική σου τη δουλειά και τη δική σου σκέψη για τη Το δουλειά? Α και το Ω. Όμως αριστερά είναι πια μια περίεργη λέξη. Είναι μια διφορούμενη λέξη και εγώ προτιμώ να λέω κομμουνίστρια, μαρξίστρια, λενινίστρια. Για να είμαστε ακριβείς. Για να είμαστε ακριβείς. Λοιπόν, ο θείος μου, είχαμε ένα πολύ αγαπημένο θείο, από τις φυλακές, με είχε πολύ καθοδηγήσει και το τι βιβλία θα διαβάσω. Μου έγραφε σε κάθε γράμμα ποια βιβλία θα διαβάσω. Γι' αυτό έβγαλα το γυμνάσιο και είχα διαβάσει 2-3 βιβλία από κάθε συγγραφέα όλου του κόσμου.
Ρώσους, Ευρωπαίους, Αμερικάνους, Γάλλους. Με καθοδηγούσε κατά αυτόν τον τρόπο ο θείος μου. Ήταν ένας ήρωας, ένας άνθρωπος που πολέμησε για να διώξει τους Γερμανούς από την Ελλάδα και μετά τον φυλάκισαν, την ιστορία όλων των ηρώων. Τον φυλάξαν, τον εξόρισαν, μάλιστα γλίτωσε και την εκτέλεση επειδή ο παππούς μου είχε πολλές γνωριμίες και πλήρωσε τον δικαστή, τους δικαστές εκεί. Ήταν 4 οι Μυτιληνοί που θα δικαζόντουσαν εις θάνατο. Και ο θείος μου τη γλίτωσε με ισόβια, γιατί ο παππούς μου έδωσε πάρα πολλές λίρες στο δικαστές, λόγω των γνωριμιών του. Γνώριζε τον άνθρωπο που φιλοξενούσε τους δικαστές και έτσι. Έτσι, δεν ξέρω αν ενδιαφέρεσαι να σου πω και την ιστορία της κοπέλας που εκτελέστηκε στη Λέσβο. Στη Λέσβο εκτελέστηκαν 3 άνθρωποι και μια ήταν γυναίκα. Ξεχνάω το όνομά της τώρα, που μας είπε ένας φύλακας, είπε στη θεία μου, ότι όταν καταδικάστηκαν πια και ήταν να τους εκτελέσουν, η κοπέλα αυτή ήταν στο κελί της και όλη τη νύχτα τη βιάζανε οι φύλακες. Και το πρωί της πήγε εκείνος, ένας άνθρωπος που συμπόρούσε, γιατί υπήρχαν και τέτοιοι άνθρωποι μέσα σε αυτούς, της πήγε λίγο νερό, πλύθηκε, σήκωσε ψηλά το κεφάλι και την πήγα στα τσαμάκια και την εκτέλεσαν μαζί με τους άλλους 2. Με τις γλίτωσε στα τσαμάκια. Γιατί ο θείος μου τη γλίτωσε με ισόβια που έκανε μετά όλες τα ξερονήσια και όλες τις φυλακές. Μάλιστα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, με την άβρα αυτού του ανθρώπου σπούδασα και καθοδηγήθηκα και έγινα αυτή που έγινα. Έχει πραγματικά πολύ ενδιαφέρον ουσιαστικά και η οικογενειακή πορεία που οδηγεί προς αυτή την κατεύθυνση. Και νομίζω πως αυτό το οποίο βρίσκω ενδιαφέρον σε αυτό το βιογραφικό κομμάτι είναι η σύνδεση κάποιων ανησυχιών είτε της αριστεράς είτε κομμουνισμού με τον άνθρωπο της καθημερινότητας, η οποία τελικά θα βρει έκφραση στις κούκλες. Γιατί δεν είναι οι κούκλες της αθηναϊκής αστικής τάξης, είναι κάτι άλλο. Και νομίζω στην συζήτηση... Στους εργαζόμενους, στις εργαζόμενες... Και στη συζήτηση που είχαμε νωρίτερα, που μου εξέφρασε κάποιες ανησυχίες για το μέλλον του σπιτιού αυτού, είδα την δική σου ανησυχία για να μείνει αυτό το σπίτι ως ένας χώρος που συνδέεται με την ιδέα τόσο της παλιότερης ιστορίας, όσο και της παραγωγής αυτής της τέχνης και χειροτεχνίας. Και γενικά της τέχνης, της χειροτεχνίας, το πώς κατασκευαζόταν αυτά τα σπίτια. Γιατί πρέπει να σου πω, Δημήτρη, ότι οι σημερινοί μηχανικοί δεν έχουν ιδέα από τους σκελετούς αυτών των σπιτιών. Αυτοί οι σκελετοί είναι δεμένοι με ξύλα και μόνο και απάνω είναι δεμένοι έτσι, μου έλεγε ο αρχιβάστορας που είχα φέρει, και είναι για πάντα. Δεν φανταστείς ότι αυτό το σπίτι είναι 2,5 αιώνα. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σου, τη φιλοξενία σου, το Περγαμόντο, και να κλείσουμε εδώ αυτή την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Ευχαριστώ και πάλι. Εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να πω ορισμένα πράγματα που μπορεί να μην τα ξέρουν οι νέοι, να τα μάθουν.